θα πάμε να δούμε και λίγο φρέσκα πώς θα κόβει. να δείξουμε λίγο πώς το έχει κάνει. Τα έχει κόψει σε μικρά κομμάτια, τα οποία αυτά εδώ θα μαζεύονται και εύκολα, αλλά και αν τα αφήσεις θα λιώσουν πολύ γρήγορα. Αυτά θα γίνουν γρήγορα. Σκόνη θα λιώσουν. Λοιπόν, εδώ ήταν πάρα πολύ πυκνό. Οι μαργαρίτες ήταν πάρα πολύ πυκνές. Δηλαδή, μόνο με δίσκο κόβονται και πάλι με το δίσκο κόβονται μεγάλα κομμάτια, φρακάρουν. Εδώ μέσα είναι κικούγιο, είναι άγριο γκαζόν, το οποίο ήταν πάρα πολύ πυκνό. Πέφτουν νερά εδώ από τις βεράντες και είναι ζούγκλα. Όσοι έχουν κόψει με χλωοκοπτικό ξέρουν πόσο δύσκολο είναι. Παρ' όλα αυτά τα κατάφερε. Αυτό εδώ λοιπόν το κομματάκι εδώ που βλέπετε τώρα είναι 30 επί 10 μέτρα, 300 μέτρα. Σε 10 λεπτά το έκοψε το μηχάνημα. Σε λίγο, γιατί τώρα έχουμε λίγο δουλίτσα, να τελειώσουμε τη δουλειά και μετά θα σας κάνω review χρήσης ενός έτους. Τα λέμε σε λίγο.
Λοιπόν, αυτό είναι το αποτέλεσμα μετά από λίγη ώρα. Δεν νομίζω ότι έκανα πάνω από μισή ώρα. Τι ώρα είναι τώρα? Είναι 1:35, ήρθα 1 η ώρα. Μισή ωρίτσα. Αυτό ήταν πολύ ζωρικό. Αυτό το γκαζόν ήτανε μπούκονε, αλλά τα κατάφερε. Αλλά με τρίμερ ή με μηχανή του γκαζόν, με τίποτα. Μηχανή του γκαζόν δεν περνάει από εδώ ούτε για αστείο. Κοιτάξτε εδώ, όγκο. Θα έχει κόψει χαμηλά. Μπορεί, αφού τα καθαρίσω, κοιτάξτε, τα περισσότερα οικόπεδα δεν τα μαζεύω, τα αφήνω κάτω έτσι και λιώνουνε. Δεν τα μαζεύω τώρα, εδώ επειδή είναι σπίτι, είναι μεγάλος όγκος, θα τα μαζέψω να καθαρίσει και λίγο. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω λοιπόν μερικά πράγματα. Γενικά είμαι πολύ ικανοποιημένος από αυτόν τον καταστροφέα. Ο κινητήρας του απροβλημάτιστα δουλεύει πολύ ωραία. Το φίλτρο αέρα θέλει συχνά καθάρισμα, είναι με λάδι και προφανώς κάνει καλή δουλειά. Τα μαχαίρια του, όσο είναι καινούργια και δεν το έχεις κανιβαλίσει, κόβουνε καλά. Εμένα, να με βλέπετε κιόλας. Για να το γυρίσω πάλι να σας δείξω ορισμένα πράγματα που έχω διαπιστώσει. Λοιπόν, η τηλεκατεύθυνση είναι εξαιρετική. Έχω βάλει επαναφορτιζόμενες μπαταρίες, οπότε δεν ξεμένω, κρατάνε και πάρα πολλές ώρες. Ένα πράγμα που πρέπει να προσέχεις είναι εδώ μαζεύει βρωμιές και άμα είναι ξερά τα φύλλα πρέπει να τα καθαρίζεις, γιατί βουλώνει αυτό και είναι επικίνδυνο. Γιατί δεν αερίζεται, μπορεί να ανεβάσει θερμοκρασία ο κινητήρας και να πάθει ζημιά. Οπότε καθαρίζουμε εδώ, γενικώς που μαζεύει μερικά φιλαράκια, βρωμιές, πρέπει να τα καθαρίζουμε γιατί η εξάτμιση είναι εδώ κοντά και μπορεί να πάρει φωτιά. Μια τις προάλλες άρπαξαν. Βέβαια το είχα αφήσει σταματημένο και δούλευε και είχε βουλώσει εκεί και οπότε είχε μαζέψει πάρα πολύ πούσι εδώ σε αυτό το σημείο, οπότε ακουμπήσανε στην εξάτμιση και το πρόλαβα. Το μηχάνημα έχει δουλέψει πάρα πολύ και σε επαγγελματική χρήση. Πρέπει να έχει καθαρίσει πάνω από 100 στρέμματα πέρσι. Οι ρόδες του έχουν φαγωθεί. Κάποια στιγμή θα τις αλλάξω γιατί όπως βλέπετε έχουν φύγει τα κούνια. Ένα πράγμα που μου χάλασε και το άλλαξα πολύ σύντομα ήταν τα λουριά. Έχω βάλει βαρέως τύπου. Από τότε που τα άλλαξα δεν είχα κανένα πρόβλημα ξανά. Και εννοείται ότι έβγαλα το κάλυμα γιατί μάζευε ένα κάρο βρωμιές εδώ μέσα. Γενικώς αυτά. Αυτές εδώ οι βίδες ξεβιδώνουν. Εδώ οι βάσεις ξεκολλήσανε, τις κόλλησα με ηλεκτροκόλληση. Δεν του έχω κάνει καλή χρήση. Το έχω χρησιμοποιήσει, το έχω κανιβαλίσει, να σας πω την αλήθεια. Σε μια δουλειά πέρσι μπήκα σε ένα οικόπεδο το οποίο είχε ανακαθαριστεί πάρα πολλά χρόνια. Είχε πάρα πολλές πέτρες, είχε κλαδιά, ξερά, φρέσκα. Το μεταξύ δεν το χρησιμοποιώ μόνο για τα χόρτα. Το έχω χρησιμοποιήσει και στο να σπάω και κλαδιά. Βουκαμβίλιες, λεμονιές. Τέλος εκείνο και το οικόπεδο του άλλαξα τα φώτα. Δηλαδή δεν ήταν για αυτή τη χρήση, αλλά δεν μπορούσα να το καθαρίσω αλλιώς. Ήταν κλαδεμένο, είχαν πετάξει τα κλαδιά μέσα, είχαν ξεραθεί, ήταν μέσα στα χόρτα, δεν γινόταν να καθαριστεί αλλιώς. Και εκεί που ήταν δεν μπορούσε να πάει και μεγάλος καταστροφέας. Δηλαδή υπήρχε μια είσοδος στενή που μπορούσε να περάσει μόνο αυτό το μηχάνημα. Δηλαδή δεν είχα άλλη επιλογή. Οπότε αναγκαστικά λέω, εντάξει, πληρώθηκα καλά και λέω ότι τη ζημιά και να πάθει θα πάλι με συμφέρει. Τα μαχαίρια πέρσι τα άλλαξα κανένα 2 φορές όσα είχαν σπάσει. Όμως σε μια δουλειά τις προάλλες χτύπησα ένα πολύ μεγάλο βράχο. Τα στράπωσα όλα μπροστά. Εντάξει. Ναι, έπεσα με πολύ φορά πάνω στο βράχο, ήταν κτήνος και τα διέλυσα όλα. Πήρα στην αντιπροσωπεία, βασικά πήγα στο χωμελιέ που το έχω αγοράσει στο μηχάνημα, του λέω θέλω αυτό και την άλλη μέρα είχα ολόκληρο τον κύλινδρο. Η τιμή του ήταν πάρα πολύ καλή, οπότε είναι μέχρι 200 ευρώ.
και αλλάζεις όλο το σύστημα με τα μαχαίρια και τον κύλινδρο μπροστά. Οπότε υπάρχουν ανταλλακτικά. Μέχρι στιγμής κανένα άλλο θέμα δεν είχα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Το προτείνω. Αυτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, κάντε εγγραφή, κάντε σχόλια και αν έχετε απορίες και θα σας απαντήσω.